Αγάπη μου, δώσε την πιπίλα και φέρνω τώρα το γάλα. Τζεμ, τι κάνεις εδώ? Ήρθα να δω την κόρη μου. Σου στείλα φωτογραφία, δεν την είδες? Και εσένα. Αγάπη μου, πεινάει. Τι κάνει αυτός εδώ? Εγώ τι κάνω εδώ? Αγάπη μου, πήγαινε και έρχομαι. Τζεμ, έφυγες με το καλό. Ταΐζει αυτός ο παπάρας το παιδί μου. Και το ταΐζει και τον ανουρίζει και του αλλάζει πάνες. Μας φροντίζει γιατί μας αγαπάει. Αυτή είναι δική μου δουλειά. Ας πρόσεχες. Να μην ήσουν ατράμπουκος μαζί του. Ο δικαστής είπε ότι είσαι φύση βίαιος και είσαι επικίνδυνος και για μένα και για το παιδί. Σας παραμύθιασε ρε γάμο, το ούτε που τον άγγιξα. Μάλιστα, οι μελανιές και τα κατάγματα ήταν οφθαλμαπάτη. Ελί, είμαι ο πατέρας του παιδιού. Θέλω να δω το παιδί μου. Το έχασες το δικαίωμα. Κάθε δεύτερη Κυριακή όπως ορίζει η απόφαση. Έλα, γόρι μου, θα μας βάλεις και τις φωνές, παρακαλώ. Έξω. Έλα τώρα. Έξω. Έξω. Δεν πια. Έξω. Έλλη, άνοιξε μου. Θέλω να δω την κόρη μου. Σας θέλω και τις δύο πίσω. Σας θέλω πίσω και τις δύο. Τι έγινε? Τίποτα. Εφιάλτης. Ένα βράδυ κατάφερα να κοιμηθώ χωρίς να δω εφιάλτη και είδες εσύ. Η εγκυμοσύνη σου επηρεάζει και εμένα. Δεν είμαι ανέστητος. Οκ. Είσαι τσιτωμένος για τη δουλειά. Θα τα καταφέρουμε. Δεν είναι για τη δουλειά. Αλλά... Κοιμήσου. όχι, κοιμήσου και μου γυρνάς την πλάτη. Τι ζόρι τραβάς? Έχεις να μου πεις κάτι? Εσύ έχεις να μου πεις κάτι? Όχι. Τελευταία ευκαιρία. Έχεις να μου πεις κάτι? Πας καλά βραδιάτικα. Μοιράζεις και ευκαιρίες. Σου ζήτησα εγώ καμιά ευκαιρία? Ωραία, ας το τελειώσουμε. Εγώ δεν άρχισα κάτι. Ωραία, εγώ το άρχισα. Εγώ το τελειώνω. Εντάξει. Κλείσε και το φως. Φως!